Σε λίγο θα σου στείλω. Όχι ρε. Γελάτο ρε πλάκα. Εγώ σε τραβάω ρε. Γελάτο ρε πλάκα. Έσπασε η γκίνια. Κάνε. Έσπασε η γκίνια. Έχεις χάσει 3 στα 3. Κροκόδιλος είναι. Ναι, το τράβα, για το δούμε. Θα το δούμε ή όχι. Τι παραμιλάει ρε. Καλά, θα παραμιλάει σε λίγο. Κάνε το γάτζο ρε. Όχι, από εκεί, ράσα γάτζο ρε. Έλα, πολύ μας ζάλει στα δέντια. Πάρ' το πάνω. Κάτι να το πω. μόνο μέσα να μην ψοφήσει. Έκλασε πάνω τώρα. Δεν είναι μαγιά. Λοιπόν, Φέρε. ξεκίνα από εδώ περίπου. Τους είχαν σκασμένο από την ουρά. Να, στην ουρά είναι Τι γιατί. είναι ρε. Αγιάτο. Στην αγρίδα είναι. Πού ρε μαλάκα. Δεν μπορεί να πει πλάκα στη γέρα. Κάνει πλάκα στη γέρα. Ωραία, κολόφαρδος ρε μαλάκα. Κάνει πλάκα όλη μέσα. Μπράβο ρε, που ορίστε, σε έφερα συναγρίδες να πούμε. Κολόφαρδος. Έπιασε στην αγρίδα. Έπιασε στην αγρίδα. Δεν πάμε καλά. Ρέξε πόσο ψηλά είναι. Πρέπει να είναι τουλάχιστον 20 μέτρα ψηλά. Περίμενε, για να μην νομίζει ο άλλος. Ένα μικρό ψαράκι. Κάνει που στη θάλασσα, θα μου δείξω, το λέω.